Γεια σας, είμαστε οι Pirates Gamers και σήμερα παίζουμε Assassin's Creed 3 και let's go. Οκ, let's go. Πατάμε αυτό και από εδώ αυτό. Είμαστε τώρα αυτός εδώ ο κράτος, ο Desmond. Ωραία, τώρα let's go. Θα κάνουμε ένα free roam. Τρέχουμε. Λοιπόν, τώρα παίζει ο Ζήσης και μετά από λίγο θα παίξω εγώ. Να! Φάξ' τους! Χάτσι μάλι! Πάρ' τους! Ωχ, με βουλάνε οι άλλοι! Χακ! Ωραία. Το δικό τους πυροβόλησαν. Άρπα. Σφάξ. Ούτς. Take that, boom. Καλό. Εντάξει ρε, στεγιάρε. Απλά σκηνήσος είναι. Αυτό Τώρα κάνουμε παθαίνει. free roam, δεν κάνουμε τις πώς το λες και αυτά. Free roam. Παρκουράκι. Go! Είδαμε εκεί. Πάνω στη σκεπή, στο δέντρο. Πέσαμε, φεϊλάραμε τώρα. Δεν πειράζει, συνεχίζουμε να τρέχουμε σαν να μην είναι τίποτα. Τώρα νομίζω κάποιοι μας είδανε. Ήταν ένα γουρούνι και δεν είδα. Α, να τι, τρέχουμε. Σφάζουμε κι αυτούς. Μπούγκαλα. Μπούγκα. Τον πνίγουμε τον άλλον. Στεκόμαστε για λίγο και αρχίζουμε. Όψ, τι έκανες ρε? Εμένα ρε. Όπα, sorry, όχι εσένα ρε. Όχι εσένα. Εσένα ρε. Τι με έκανες ρε? Και εσύ ρε, είσαι ο ξαδερφός του. Εσύ είσαι η αδερφός του. Εσύ ο ξαδερφός του. Η θεία σου, πάρτα. Μπούια. Ακόμα όσο τον νόσησε. Τρέχουμε. Α, γυάλι. Ρε. Εντάξει, τώρα να παίξει ο Θόγκλος. Ωραία, τώρα παίζω εγώ. Πανήλθαμε και παίζει ο Τόκλητος. Το πήρε το άλλο. Φάξ' το. Σε σφάζω. Πάρ' το. Άρπαξε εδώ. Καλά, είστε πολύ νουμπάδες. Εσείς πώς λέγεστε με τα όπλα αυτά. Red τώρα. Coat. Ναι, οι Red Coats. Είστε πολύ νουμπάδες, δεν ξέρετε τα νουμπάρια του. Πάρτε ρε. Που είμαι προ ρε, όχι νουμπάς ρε. Πάρτε ρε, Τι κουράδι. έκανες. Άρε. Βλέπεις, εγώ είμαι μάγκας. Το άλογο έπρεπε να πετύχεις να πέσει κάτω. Δεν πειράζει, υγεία. Συγγνώμη, επίτηδες. Ούψ. Τα... Μπούγκαλα. Sorry, δεν το ήθελα. Ωχ. Δηλαδή το ήθελα. Ωραία, τι τον έκανες. Αρπάκι. Τόση ρε φίλοι, τι με... Εδώ τελειώνει ένα βίντεο από τους Pirates. Gamers. Κάντε like, subscribe. Subscribe και ό,τι άλλο θέλετε. Αντίο, bye bye.